Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε μια ακόμα βουτιά στα βαθιά. Σήμερα έχουμε στα χέρια μας αποσπάσματα από το δεύτερο βιβλίο μιας τριλογίας με τίτλο «Κλέιρι, Έρικα, Κλειό». Και πρέπει να πω, η περιγραφή είναι συναρπαστική. Ξεκινάει σαν ένα οικονομικό θρίλερ με ρομαντικά στοιχεία, με έναν άνδρα τον Κώστα και τις τρεις σύντροφός του και ξαφνικά τους πετάει σε έναν κόσμο... Σε έναν κόσμο με μυστικές εταιρείες, αμύθιτο πλούτο. Ακριβώς. Και αποκαλύψεις που φτάνουν μέχρι τα άστρα. Ακριβώς, και η πρόκληση για εμάς, νομίζω, είναι να ξεδιαλύνουμε αυτό το κουβάρι. Η ιστορία κλιμακώνεται με ηλιγιώδη ταχύτητα. Θα ξεκινήσουμε από κάτι απτό, τα χρήματα και την εξουσία, και θα ακολουθήσουμε τους χαρακτήρες καθώς ανακαλύπτουν μια πανίσχυρη μυστική οργάνωση που κρύβεται πίσω απ' όλα. Και στο τέλος θα φτάσουμε στην καρδιά του μυστηρίου. Μια κοσμική αλήθεια που αλλάζει τα πάντα. Είναι μια διαδρομή, θα λέγαμε, από το Διοικητικό Συμβούλιο στο Διαγαλαξιακό Συμβούλιο. Μου αρέσει πολύ αυτό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα βασικά. Τα χρήματα. Και μιλάμε για πάρα πολλά χρήματα. Τα κείμενα περιγράφουν τον Κώστα να βρίσκεται ξαφνικά να διαχειρίζεται περιουσίες που ειλικρινά ζαλίζουν. Η Κλέρι του δίνει το 40% μιας εταιρείας και μετά έρχεται η Έρικα και του λέει. Σαν να μην έφτανε αυτό. Ναι, του λέει παρεπιφτόντος, τα μισά από τα 1,4 δισεκατομμύρια μου είναι δικά σου. Είναι αριθμοί που απλώς δεν μπορείς καν να τους επεξεργαστείς. Δεν συλλαμβάνονται, ναι. Και αυτό ακριβώς είναι το ενδιαφέρον σημείο. Ο πλούτος εδώ δεν είναι ο σκοπός. Είναι το εργαλείο. Ακριβώς. Δεν είναι για να αγοράζουν super yachts και ιδιωτικά νησιά. Είναι, ας πούμε, το εισιτήριο για ένα παιχνίδι που παίζεται σε πολύ ψηλότερο επίπεδο. Και πώς φαίνεται αυτό? Η πρώτη τους κίνηση, όπως περιγράφεται, είναι να μεταφέρουν την έδρα της εταιρείας τους, της Renieris Holdings, στη Μάλτα. Για φορολογικούς λόγους, φαντάζομαι. Προφανώς. Αλλά αυτό δεν είναι μια απλή απόφαση. Δείχνει μια ψυχρή, υπολογισμένη κατανόηση της παγκόσμιας οικονομίας και του πώς να κινείσαι μέσα σε αυτήν. Δηλαδή από την αρχή δεν σκέφτονται σαν πλούσιοι, σκέφτονται σαν παίκτες. Σαν παίκτες σε μια παγκόσμια σκακέρα, ναι. Και το πάνε ένα βήμα παραπέρα. Σχεδιάζουν να ιδρύσουν ένα ίδρυμα στην Ελβετία, το Ίδρυμα Πέτρου και Έρικας Ρενιέρης. Αχ, αυτή είναι κλασική κίνηση. Είναι μια κλασική κίνηση δύναμης. Δεν είναι απλώς φιλανθρωπία. Όχι βέβαια. Ένα ίδρυμα με τέτοια κεφάλαια γίνεται ένας μοχλός ήπιας ισχύος. Διαμορφώνει τον πολιτισμό, χρηματοδοτεί την έρευνα. Επηρεάζει την κοινή γνώμη, είναι ένας τρόπος να χτίσεις μια κληρονομιά. Ακριβώς. Να αφήσεις το αποτύπωμά σου. Και η κλίμακα όλης αυτής της νέας πραγματικότητας φαίνεται σε κάτι μικρές λεπτομέρειες που είναι σχεδόν κωμικές. Όπως? Όπως το ότι χρειάζονται ένα ιδιωτικό Learjet. Όχι από πολυτέλεια, αλλά από ανάγκη. Για να είναι ευέλικτοι. Για να μπορούν να είναι όπου χρειάζεται αμέσως. Ή, ακόμα καλύτερα, η ιδέα που πέφτει στο τραπέζι να αγοράσουν ένα ολόκληρο ξενοδοχείο στην Αθήνα. Ένα ξενοδοχείο, γιατί? Απλά και μόνο για να στεγάσουν το προσωπικό ασφαλείας τους. Απίστευτο. Εκεί καταλαβαίνεις ότι τα προβλήματα δεν λύνονται. Δεν υπάρχουν καν. Απλώς εξαφανίζονται κάτω από έναν ωκεανό χρημάτων. Αυτές οι λεπτομέρειες όμως μας δείχνουν ότι η ιστορία δεν είναι για τα χρήματα. Αυτή η στρατηγική σκέψη, αυτή η τεράστια κλίμακα λειτουργίας μοιάζει σχεδόν ανάνθρωπη. Σαν να υπάρχει ένα αόρατο χέρι που τους καθοδηγεί. Και αυτό ακριβώς αποκαλύπτεται στη συνέχεια. Πίσω από την εταιρεία, πίσω από τα δισεκατομμύρια, κρύβεται η αληθινή πηγή της εξουσίας. Μια μυστική οργάνωση? Ακριβώς. Εδώ είναι που η ιστορία αλλάζει ταχύτητα. Από οικονομικό θρίλερ πάμε κατευθείαν σε θεωρίες συνωμοσίας. Μας λέει λοιπόν το κείμενο ότι αυτή η οργάνωση διοικείται από τους πρώτους 7 και ο πατέρας της Έρικας ήταν το νούμερο 3. Ναι, στην ιεραρχία. Και με τον θάνατό του η Έρικα καλείται να πάρει τη θέση του. Και υποθέτω δεν είναι απλά μια τυπική διαδικασία. Καθόλου. Η είσοδός της στην οργάνωση, μαζί με τον Κώστα, γίνεται μέσα από μια τελετή μοίησης, που δεν μοιάζει με τίποτα το συνηθισμένο. Δεν είναι κάποιο μασονικό τελετουργικό δηλαδή. Όχι. Ξέχασε τις ποδιές και τις μυστικές χειραψίες. Η περιγραφή είναι βγαλμένη από ταινία επιστημονικής φαντασίας. Τους βάζουν να ξαπλώσουν σε 2 λευκά κρεβάτια που εκπέμπουν ένα παράξενο φως. Και αμέσως αισθητήρες αρχίζουν να τους σκανάρουν. Ναι, να παίρνουν δείγματα DNA, ιστών, δηλαδή περιμένεις να μπει σε μια μυστική λέσχη
και καταλήγει σε ένα εργαστήριο βιοτεχνολογίας. Είναι μια σοκαριστική αλλαγή τόνο. Απότομη. Γιατί ακριβώς αυτό είναι. Δεν είναι μια συμβολική μοίηση, είναι μια κυριολεκτική βιολογική αναβάθμιση. Και εδώ είναι η μεγάλη ανατροπή. Ποια είναι? Δεν γίνονται απλώς μέλη. Το σύστημα τους αναγνωρίζει ως κάτι ανώτερο. Τους ονομάζει Α2 και τους τοποθετεί στην κορυφή της πυραμίδας. Πάνω από τους πρώτους 7. Πάνω από αυτούς, οι οποίοι αυτόματα υποβιβάζονται σε Β7. Wow. Φαντάζω τη σκηνή. Οι πανίσχυροι ηγέτες του κόσμου γίνονται ξαφνικά υφιστάμενοι 2 νεοφερμένων. Περίμενε λίγο. Αυτή η αναβάθμιση την ονομάζει DNA 12. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό στο πλαίσιο του βιβλίου? Η εξήγηση που δίνεται είναι ότι πρόκειται για την ενεργοποίηση 12 ελίκων στο DNA αντί για τις 2 που γνωρίζουμε. Η κλασική ιδέα του άχρηστου DNA που ενεργοποιείται. Ακριβώς. Είναι μια κλασική ιδέα στην επιστημονική φαντασία, ότι το ανθρώπινο είδος έχει ένα κρυμμένο δυναμικό κλειδωμένο στο γενετικό του υλικό. Και τι τους δίνει αυτή η ενεργοποίηση? Σύμφωνα με το κείμενο, σχεδόν υπεράνθρωπες ικανότητες. Η πιο άμεση είναι η δυνατότητα να αλλάζουν τη φυσική τους κατάσταση κατά βούληση. Ύψος, βάρος, εμφάνιση. Είναι η απόλυτη βιολογική κυριαρχία. Αυτό ακριβώς. Και φυσικά, τηλεπάθεια. Πάντα υπάρχει τηλεπάθεια. Πάντα. Αλλά ο τρόπος που το παρουσιάζει είναι απολαυστικός. Υπάρχει μια σκηνή όπου ο Κώστας, για να το δοκιμάσει, σκέφτεται με όλη του τη δύναμη προς την Έρικα «Σε αγαπώ πολύ». Και η απάντησή της? Έρχεται κατευθείαν στο μυαλό του. «Σιγά με ξεκούφανες. Μία φορά φτάνει». Είναι εξαιρετική στιγμή, γιατί παίρνει μια θεϊκή, σχεδόν τρομακτική ικανότητα και της δίνει μια τόσο ανθρώπινη, σχεδόν μπανάλ διάσταση. Είναι η δυναμική ενός ζευγαριού που πειράζει ο ένας τον άλλον. Απλώς τώρα γίνεται χωρίς λόγια. Αυτό το κάνει πιστευτό. Αλλά ας σκεφτούμε τις ευρύτερες συνέπειες. Πώς λειτουργεί μια σχέση? Ή πόσο μάλλον μια πολύπλοκη σχέση με 3 συντρόφους. Όταν η ιδιωτικότητα του μυαλού πάβει να υπάρχει. Είναι τρομακτική σκέψη. Κανένα μυστικό, καμία σκέψη που να μην τη μοιράζεσαι. Αλλά αυτό με οδηγεί στο επόμενο προφανές ερώτημα. Αυτή η τεχνολογία που μπορεί να ξαναγράψει το ανθρώπινο DNA. Δεν φτιάχτηκε σε κάποιο γκαράζ στο Silicon Valley. Σίγουρα όχι. Προφανώς κάποιος πολύ πιο προηγμένος βρίσκεται από πίσω, σωστά? Και εδώ είναι που το βιβλίο κάνει το τελικό άλμα από το θρίλερ συνωμοσίας στην καθαρή, επική επιστημονική φαντασία. Η πηγή αυτής της τεχνολογίας και οι πραγματικοί ιδρυτές της οργάνωσης είναι όντα που αποκαλούνται επισκέπτες. Ή φίλοι από έξω. Ακριβώς. Εξωγήινοι δηλαδή. Ναι, αλλά όχι με την κλασική έννοια. Περιγράφονται ως ένα πανάρχιο ανθρωπόμορφο είδος που έχει εξελιχθεί πέρα από την υλική του υπόσταση. Είναι πλέον όντα καθαρής ενέργειας. Και τι κάνουν εδώ? Λειτουργούν ως σιωπηλοί καθοδηγητές της ανθρωπότητας εδώ και χιλιετίες. Παρεμβαίνουν ελάχιστα, επιλέγοντας συγκεκριμένα άτομα για να προωθήσουν την εξέλιξή μας. Και εδώ υπάρχει μια λεπτομέρεια που με ενθουσιάσε. Το κείμενο ισχυρίζεται ότι ο δημιουργός του Star Trek, ο Gene Roddenberry, ήταν μέλος αυτής της οργάνωσης. Ναι, αυτό είναι καταπληκτικό. Και ότι ο σκοπός του ήταν να προετοιμάσει την ανθρωπότητα μέσα από τη μυθοπλασία για την ιδέα της επαφής. Είναι ένα ευφιέστατο αφηγηματικό τρίκ. Η ιδέα ότι η pop κουλτούρα χρησιμοποιείται ως όχημα για να εισαγάγει ριζοσπαστικές ιδέες στην κοινωνία. Το κάνει να φαίνεται πιο αληθινό. Και το συνδέει με συγκεκριμένες λεπτομέρειες. Για παράδειγμα, οι γεννήτριες ενέργειες της οργάνωσης ονομάζονται γεννήτριες τριλιθίου. Μια σαφής αναφορά στο dilithium του Star Trek. Θολώνει τα όρια μεταξύ φαντασίας και της πραγματικότητας του βιβλίου. Ακριβώς. Εντάξει. Αλλά γιατί ο Κώστας και η Έρικα, γιατί αυτοί οι δύο είναι τόσο ξεχωριστοί για αυτά τα πανίσχυρα ενεργειακά όντα? Η απάντηση για άλλη μια φορά είναι στο αίμα τους, στο DNA. Τι έχει το DNA τους? Φαίνεται ότι και οι δύο διαθέτουν μια εξαιρετικά σπάνια και καθαρή μορφή ενός γονιδίου που το ονομάζουν γονίδιο των αρχαίων. Και αυτό το γονίδιο τι κάνει? Δεν είναι απλώς μια γενετική ιδιαιτερότητα. Είναι το κλειδί. Είναι το μοναδικό πράγμα που μπορεί να ενεργοποιήσει και να ελέγξει την τεχνολογία που άφησαν πίσω τους πανάρχιοι προγονικοί πολιτισμοί. Οι αρχαίοι και οι Λαντιανοί που αναφέρει το κείμενο. Ναι. Άρα η Γη δεν είναι απλώς ένας τυχαίος πλανήτης,
είναι ουσιαστικά μια αποθήκη, ένα οπλοστάσιο αρχαίας τεχνολογίας και ο Κώστας με την Έρικα είναι οι μόνοι που κρατούν τα κλειδιά. Κατάλαβα. Και όπως συμβαίνει πάντα με ένα μεγάλο βραβείο, υπάρχουν πολλοί που το διεκδικούν. Οι επισκέπτες δεν είναι οι μόνοι που γνωρίζουν. Υπάρχουν κι άλλοι. Υπάρχουν. Όπως ένα είδος που ονομάζεται δρακοντιανοί, οι οποίοι θέλουν αυτή την τεχνολογία για δικούς τους κατακτικούς σκοπούς. Οπότε οι πρωταγωνιστές, χωρίς καν να το ξέρουν, Ναι. από το να διαχειρίζονται μια εταιρεία, βρίσκονται στο επίκεντρο μιας σιωπηλής διαγαλαξιακής σύγκρουσης για τη μοίρα του πλανήτη. Και όλη αυτή η κοσμική σύγκρουση, όλο αυτό το τεράστιο διακύβευμα, προσγειώνεται τελικά σε ένα πολύ συγκεκριμένο και προσωπικό μέρος. Το πατρικό σπίτι της Έρικας στη Σαντορίνη. Πώς γίνεται αυτή η σύνδεση? Γιατί ο πατέρας της, ο Πέτρος Ρενιέρης, δεν ήταν απλώς ένα υψηλόβαθμο μέλος της οργάνωσης, ήταν ένας πανέξυπνος αλλά και επικίνδυνος παίκτης. Τι έκανε? Για χρόνια έπαιζε ένα διπλό παιχνίδι. Συνεργαζόταν με τους επισκέπτες, αλλά ταυτόχρονα είχε επαφές και με τους δρακοντιανούς. Υποσχόταν στον καθένα αυτό που ήθελε να ακούσει. Ακριβώς. Προσπαθούσε να κερδίσει χρόνο. Ένα παιχνίδι που, όπως φαίνεται, δεν του βγήκε σε καλό. Καθόλου. Οι πηγές αναφέρουν ότι ο θάνατος του δεν ήταν τυχαίος. Όταν οι δρακοντιανοί κατάλαβαν ότι δεν θα τους παραδώσει ποτέ την τεχνολογία, τον μόλυναν με έναν εξελιγμένο, μη ανιχνεύσιμο ιό. Και ο θάνατος του είναι που πυροδοτεί τα πάντα. Όλη την αλυσίδα των γεγονότων. Και η κληρονομιά του δεν είναι μόνο τα χρήματα. Είναι και τα μυστικά του, που είναι κρυμμένα στη Σαντορίνη. Το εξοχικό τους, λοιπόν, δεν είναι απλώς ένα εξοχικό. Είναι η καρδιά της επιχείρησης. Κάτω από το σπίτι υπάρχει ένα τεράστιο, μυστικό υπόγειο εργαστήριο και κέντρο ελέγχου. Απίστευτο. Είναι γεμάτο με υβριδική τεχνολογία, ένα κράμα γήινων και εξωγήινων συστημάτων. Και τι έκαναν εκεί? Εκεί γενιές της οικογένειας Ρενιέρη, συνεργαζόμενοι κάποτε όπως αποκαλύπτεται, ακόμα και με φυσικούς θρύλους όπως ο Πλάνκ και ο Χάιζενμπεργκ. Αλήθεια. Ναι, προσπαθούσαν να σπάσουν τον κώδικα και να ενεργοποιήσουν την τεχνολογία των αρχαίων. Δηλαδή, η αφήγηση υπονοεί μια ολόκληρη μυστική ιστορία της επιστήμης του 20ου αιώνα. Αυτό είναι πολύ τολμηρό. Είναι. Και σε αυτό ακριβώς το εργαστήριο, ο Κώστας έρχεται πρόσωπο με την πλήρη αλήθεια. Ένας από τους επισκέπτες, με το όνομα Αδάμ, το αποκαλύπτει τα πάντα. Και εκεί γίνεται η τελική αναβάθμιση. Ακριβώς. Η οργανική αναβάθμιση. Αυτό δεν είναι απλώς μια βελτίωση όπως η πρώτη. Είναι μια πλήρη συγχώνευση. Του δίνει απόλυτο, ενστικτό διέλεγχο πάνω σε όλη την τεχνολογία των αρχαίων. Δεν είναι πια απλώς ο χρήστης που έχει το κλειδί. Γίνεται ο ίδιος το λειτουργικό σύστημα. Wow, ας το συνοψίσουμε λίγο. Ξεκινήσαμε από μια συζήτηση για τη μεταφορά της έδρας μιας εταιρείας στη Μάλτα για φορολογικούς λόγους. Ναι, από εκεί ξεκινήσαμε. Και μετά από μερικές βιολογικές αναβαθμίσεις, μυστικές οργανώσεις, ενεργειακά όντα και αρχαία τεχνολογία, καταλήξαμε με τον πρωταγωνιστή να γίνεται ο κυρίαρχος διαχειριστής της πιο ισχυρής τεχνολογίας στο γνωστό σύμπαν. Η κλίμακα έχει αλλάξει. Ελαφρώς. Ελαφρώς, ναι. Οι πρωταγωνίστες πέρασαν από τη διαχείριση μιας περιουσίας στη διαχείριση της πιθανής μοίρας του πλανήτη. Και τα κείμενα μας αφήνουν ακριβώς σε αυτό το σημείο. Με μια πρόταση στο τραπέζι. Ναι, οι επισκέπτες προτείνουν έναν δρόμο για το μέλλον, η Γη, υπό την ηγεσία του Κώστα και της Έρικας, να προετοιμαστεί για να ενταχθεί σε μια ομοσπονδία των κόσμων του γαλαξία. Μια θέση στο τραπέζι της γαλαξιακής κοινότητας. Από τη μία, ακούγεται σαν το απόλυτο όνειρο. Η ανθρωπότητα να κάνει το επόμενο μεγάλο βήμα. Αλλά αυτό αφήνει ένα τεράστιο, ανατριχιαστικό ερώτημα να αιωρείται. Και ποιο είναι αυτό? Είναι μια σκέψη που μένει μαζί μας πολύ μετά το κλείσιμο του βιβλίου. Όταν παίρνεις δύο απλούς ανθρώπους, ακόμα και αν είναι έξυπνοι και ικανοί, και μέσα σε λίγες μέρες τους δίνεις δύναμη που πλησιάζει αυτή ενός Θεού, τι απομένει από την ανθρωπιά τους? Πώς διαχειρίζεσαι μια τέτοια ευθύνη? Πώς διαχειρίζεσαι την ευθύνη για ένα ολόκληρο είδος χωρίς να συντριβείς από το βάρος της ή, ακόμα χειρότερα, χωρίς να διαφθαρείς από την απόλυτη εξουσία? Είναι το πέρασμα από άνθρωπος σε κάτι άλλο. Και το κείμενο μας αφήνει να αναρωτιόμαστε αν αυτό το άλλο είναι κάτι που πρέπει να επιδιώκουμε ή να φοβόμαστε.